Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα. Ο Χρήστος ήταν ο πρώτος που θα βγει ραντεβού με ρομπότ για να πιούνε ποτό. Απλά επειδή είπε ότι δεν το βλέπει να γίνεται και σύντομα, θα τους δώσουμε ένα πολύ καλό βασικό μηχανισμό που θα καταλαβαίνουν και αυτά που θα τους λες και αυτά που κάνεις και θα κάνουν και αντίστοιχα πράγματα. Όταν θα έρθει, και έτσι θα... Όταν θα έρθει σκηνοσύντροφος, να δω ποιος θα καταλάβει τι. Εντάξει, μπορεί να αναλύσει και τι είναι ο σκηνοσύντροφος, για να δούμε. Okay. Ακούω τώρα τις ομιλίες και την πρώτη ομιλήτρια και την προηγούμενη. Και καθώς άκουγα και συγκινήθηκα και γέλασα και για άλλη μια φορά αισθάνθηκα πόσο υπέροχη είναι η γλώσσα. Πώς μπορεί να μας μεταφέρει εικόνες, να μας κάνει να κάνουμε συνειρμούς. Μπορεί να μας μεταφέρει σε πράγματα που γίνανε κάποια άλλη στιγμή, και δεν γίνονται τώρα, εδώ και τώρα, γίνανε κάποτε ή θα γίνουν στο μέλλον. Είναι πραγματικά πάρα πολύ δυνατή ως μέσο έκφρασης. Παράλληλα, συνειδητοποιούσα και ότι η γλώσσα δεν υπάρχει εκεί μόνη της ως μοναδικό μέσο έκφρασης. Καθώς μιλάμε καθημερινά, στην καθημερινή μας επικοινωνία, χρησιμοποιούμε εικόνες, βλέπαμε κάτι πολύ ωραίες φωτογραφίες πριν και μιλούσε ο μιλητής μας, ο ΣΕΦ, και συνδύαζε αυτά που έλεγε με αυτά που βλέπατε και μας έκανε να γελάμε και συγκινηθήκαμε τα βίντεο που είδαμε στην πρώτη ομιλία. Η εικόνα, η γλώσσα, η κίνηση, όλες οι αισθήσεις μας μαζί για να βγάλουν ένα ενιαίο μήνυμα. Στην πράξη όμως, στο σχολείο συνήθως, αυτό που διδασκόμαστε είναι η ίδια η γλώσσα, η δομή της. Διδασκόμαστε γραμματική και συντακτικό. Υπάρχει και μάλιστα ιδιαίτερη έμφαση στο πώς θα αναλύουμε τις προτάσεις. Μαθαίνουμε για τα μέρη του λόγου, ουσιαστικά, ρήματα, επιρήματα. Αλήθεια, γιατί χρειάζεται να μαθαίνουμε, να αναλύουμε τη μητρική μας γλώσσα από τη στιγμή που μπορούμε και τη μιλάμε χωρίς λάθη τις περισσότερες φορές, ανεξαρτήτως του πόσο πολύ έχουμε εμβαθύνει στην ανάλυση της γραμματικής και του συντακτικού. Σίγουρα, το να συνειδητοποιήσουμε τις δομές της γλώσσας βοηθάει στο να καταλάβουμε και να παράγουμε πιο σύνθετο λόγο, αλλά δεν είναι αναγκαία συνθήκη. Η ανάλυση της γλώσσας έχει πολύ μεγάλη ιστορία και τα συγκεκριμένα μέρη του λόγου που μαθαίνουμε από νωρίς στο σχολείο, ουσιαστικά ρήματα, επιρήματα, προθέσεις κτλ., είχαν πρωτοεφευρεθεί, ας το πούμε έτσι, σε αιώνες προ-Χριστού. Η γραμματική, όπως ο Ινδός γραμματικός, ο Πανίνη, είχαν αναφερθεί σε αυτά τα μέρη του λόγου για να αναλύσουν τα σανσκριτικά. Αντίστοιχα, ο δικός μας ο Διονύσιος Θράξ ανέλησε τα αρχαία ελληνικά και έχει κάνει ένα εκπληκτικό πόνημα, τη γραμματική τέχνη. Τέχνη υπό την έννοια του να γνωρίζουμε κάτι επισταμένα. Πολύ μεγάλη ιστορία, λοιπόν, η οποία ακόμα διέπει την επιστήμη της γλωσσολογίας, της σύγχρονης γλωσσολογίας. Και τι εννοώ ότι διέπει? Μόλον ότι υπάρχουν πολλές διαφορετικές σχολές επιστημονικές για το πώς να αναλύσουμε και να περιγράψουμε τη γλώσσα με πληρότητα, κοινός παρανομαστής όλων αυτών των μεθόδων είναι ότι χρησιμοποιούν πολύ συγκεκριμένες γλωσσικές μονάδες. Και αυτές είναι τα ουσιαστικά, τα ρήματα, τα επιρήματα, τα γνωστά μας δηλαδή μέρη του λόγου, ονοματικές φράσεις, ρηματικές και ούτω καθεξής. Στη σύγχρονη νευροεπιστήμη, όλη αυτή η προσπάθεια να μάθουμε να αναλύουμε τη γραμματική και το συντακτικό μιας γλώσσας, το να βάζουμε δηλαδή μαζί σημασιολογικές μονάδες, γλωσσικές μονάδες και να φτιάχνουμε φράσεις, προτάσεις και μεγαλύτερα σε έκταση κείμενα, τη βλέπουν λίγο διαφορετικά. Για πολλούς αιώνες, μάλλον δεκαετίες, όχι αιώνες, για πολλές δεκαετίες, θεωρούσαμε ότι μια περιοχή του ανθρώπινου κεφάλου, η περιοχή μπροκά, που ενεργοποιείται κυρίως κατά την παραγωγή λόγου, εξυπηρετούσε ακριβώς αυτό το σκοπό, το να μπορεί ο άνθρωπος να μιλήσει, να εκφέρει το προφορικό λόγο. Πρόσφατες μελέτες όμως έχουν δείξει ότι η ίδια περιοχή του εγκεφάλου ενεργοποιείται έντονα, μαζί με άλλες περιοχές, σε πολλές άλλες δραστηριότητες που δεν έχουν να κάνουν με τη γλώσσα. Όπως για παράδειγμα, όταν κάνουμε αριθμητικές πράξεις ή όταν ακούμε μουσική. Όταν βλέπουμε κάποιον να κινείται, κάθομαι εγώ τώρα και βλέπω κάποιους πίσω που φεύγουν, ενεργοποιείται η μπροκά. Ή όταν κάνουμε εμείς κινήσεις. Έχουν κάνει λοιπόν την υπόθεση εργασίας ότι όλες αυτές οι δραστηριότητες που ενεργοποιούν την ίδια περιοχή στον εγκέφαλο, αυτό που έχουν ως κοινό είναι το ότι κατά την πραγμάτωσή τους ή καθώς τις αντιλαμβανόμαστε, κάνουμε σύνταξη. Δηλαδή,
παίρνουμε μικρές σημασιολογικές μονάδες, είτε γλωσσικές, είτε οπτικές, είτε κινητικές, τις συνθέτουμε, τις βάζουμε μαζί, τις συνενώνουμε και φτιάχνουμε ευρύτερες δομές. Μιλάνε λοιπόν για τη σύνταξη σαν έναν πολύ βασικό γνωσιακό μηχανισμό, ο οποίος διέπει όλη μας τη συμπεριφορά. Γυρνώντας λοιπόν πίσω στο ερώτημα του τι κερδίζει τελικά κάποιος όταν διδάσκεται γραμματική και συντακτικό στη γλώσσα, η απάντηση είναι ότι αυτό που κερδίζει είναι ότι ακονίζει μια ικανότητα που έχει γενικότερα, όχι μόνο στη γλωσσική του συμπεριφορά, αλλά σε όλους τους τρόπους έκφρασης και αντίληψης των πραγμάτων, στο να κάνει αυτό που λέμε σύνταξη. Να βάζει πράγματα μαζί, να τα συνενώνει και να φτιάχνει ευρύτερες σημασιολογικές δομές. Έτσι, για του λόγου του αληθές, ας θυμηθούμε κάποια δενδροδιαγράμματα συντακτικής ανάλυσης προτάσεων. Αυτή είναι η παραδοσιακή ανάλυση μιας πρότασης, εδώ στα αγγλικά, stir the coffee, ανακάτεψε τον καφέ. Μια πρόταση αποτελείται από μια ρηματική φράση στη συγκεκριμένη περίπτωση, η οποία έχει μέσα φωλιασμένη και μια ονοματική φράση. Πολλοί επιστήμονες και από διαφορετικές επιστήμες έχουν εκφράσει κατά καιρούς την επιθυμία να δημιουργηθεί μια γραμματική για να περιγράψουμε τις κινήσεις, τις ανθρώπινες κινήσεις ή οποιαδήποτε κίνηση έχει ένα συγκεκριμένο σκοπό. Καταφέραμε τα τελευταία χρόνια όντως να φτιάξουμε μια τέτοια γραμματική, παρόμοια με αυτές, όταν λέω γραμματική εννοώ και γραμματική και συντακτική ανάλυση, παρόμοια με αυτές που έχουμε για την ανάλυση της γλώσσας, στην οποία έχουμε ορίσει, πατώντας πάνω σε πράγματα που έχουν υποστηριχθεί επιστημονικά στον χώρο της νευροεπιστήμης, έχοντας αναλύσει λοιπόν το τι σημαίνει κίνηση. Η πιο απλή κίνηση που μπορούμε να φανταστούμε είναι μια κίνηση που μπορεί να κάνει κάποιος με το ίδιο του το σώμα και έχει δύο απαραίτητα συστατικά. Το ένα είναι να έχει κάποιο σκοπό, να μην γίνεται δηλαδή τυχαία, και το άλλο είναι να έχει ένα εργαλείο. Δηλαδή, κάθε κίνηση γίνεται πάντοτε με κάποιο εργαλείο. Το εργαλείο μπορεί να είναι το ίδιο μας το σώμα, κάποιο μέρος του σώματος. Εγώ περπατάω τώρα, χρησιμοποιώ τα πόδια μου. Ή μπορεί να είναι ένα αντικείμενο το οποίο ουσιαστικά επεκτείνει τις δυνατότητες των μερών του σώματος. Δηλαδή, ανακατεύω τον καφέ, όχι φυσικά με το χέρι, αλλά με ένα εργαλείο, ένα κουτάλι, το οποίο κρατάω και έτσι επεκτείνω τις δυνατότητες του χεριού μου. Πέρα από το να ορίσουμε τα βασικά συστατικά, πέρα από αυτά τα δύο βασικά συστατικά, υπάρχει και ένα τρίτο, το οποίο δεν το βρίσκουμε σε όλες τις κινήσεις, και αυτό είναι το αντικείμενο το οποίο επηρεάζεται όταν κάνω μια κίνηση. Όταν περπατάω, δεν επηρεάζω κάποιο αντικείμενο, έχω ένα χώρο στον οποίο βέβαια κάνω την κίνηση. Αλλά όταν ανακατεύω τον καφέ, υπάρχει κάτι που επηρεάζεται, και αυτό είναι ο καφές μέσα στο φλιτζάνι μου. Όπως είπα, πατήσαμε πάνω σε ευρήματα της νευροεπιστήμης για να αποφανθούμε για τα βασικά συστατικά μιας κίνησης, η οποία τι μας λέει. Μας λέει το πολύ απλό. Εάν σε μία κίνηση αλλάξω ένα από αυτά τα βασικά συστατικά, τότε μιλάω για μια άλλη κίνηση. Για παράδειγμα, πιάνω το ποτήρι να πιω νερό. Το εργαλείο, σε αυτή την περίπτωση, είναι το χέρι μου. Το αντικείμενο που επηρεάζεται είναι το ποτήρι. Ο στόχος είναι φυσικά να πιω νερό. Το πιάνω λοιπόν, πίνω. Εάν για κάποιο λόγο το ποτήρι αυτό έκαιγε και δεν μπορούσα να το πιάσω με το χέρι μου και το έπιανα με μια λαβίδα, η κίνησή μου θα ήταν διαφορετική. Κινησιολογικά πάντοτε. Ο σκοπός θα παρέμενε ο ίδιος, να πιω νερό. Το αντικείμενο που θα επηρεαζόταν θα ήταν το ίδιο, το ποτήρι. Η κίνηση θα άλλαζε. Αν αλλάξω το σκοπό για τον οποίο κάνω κάτι, αν πιάσω το ποτήρι όχι για να πιω νερό, αλλά για να το βάλω παραπέρα, γιατί με εμποδίζει να κάνω κάτι, τότε μπορεί επίσης να κάνω την κίνησή μου εντελώς διαφορετικά. Δηλαδή μπορεί να το πιάσω από πάνω και να το μεταφέρω. Δεν θα το πιάνω ποτέ από πάνω αν ήθελα να πιω, γιατί έτσι θα έκλεινα το σημείο του ποτηριού που είναι λειτουργικό για αυτό το σκοπό. Αντίστοιχα, αν αλλάξω το αντικείμενο που επηρεάζω κάθε φορά, πάλι αλλάζει η κίνησή μου. Διαφορετικά θα πιάσω ένα ποτήρι, διαφορετικά θα πιάσω ένα τραπέζι, διαφορετικά θα πιάσω ένα άλλο αντικείμενο, για παράδειγμα. Εδώ βλέπετε σε μορφή δενδροδιαγράμματος ένα παράδειγμα ανάλυσης μιας πολύ απλής κίνησης. Είναι η κίνηση του να πιάσεις με το χέρι σου ένα χέρι για να κόψεις κάτι. Μία απλή κίνηση, αρχίζω, επεκτείνω το χέρι μου προς κάτι, προς μια κατεύθυνση και στη συνέχεια με το χέρι μου πιάνω ένα αντικείμενο που είναι το μαχαίρι. Ο τελικός σκοπός είναι να κόψω κάτι. Εδώ έχουμε μια ανάλυση μιας κίνησης που συνήθως δεν τη σκεφτόμαστε, την κάνουμε μηχανικά, έτσι. Όλα αυτά τα μαθαίνουμε καθώς μεγαλώνουμε και εξελισσόμαστε, developmentally.
Οπότε είναι όλα έτσι ασυνείδητα γίνονται από εμάς και στιγμιαία και γρήγορα. Αν όμως το σκεφτείτε, ακόμα και οι μικρές αυτές κινήσεις του να πιάσει ένα αντικείμενο για να εκτελέσει ένα σκοπό, έχουν μια σειρά από βήματα που ακολουθούμε για να τα πραγματώσουμε. Και όπως είπα, αναλύονται σε κινήσεις του σώματος, με κάποια μέρη του σώματος, που μετά τα επεκτείνουμε ίσως με κάποιο αντικείμενο, έχουν τον ίδιο τελικό σκοπό και ούτω καθεξής. Μπορούμε να αναλύσουμε με την ίδια γραμματική και όλα τα είδη κίνησης που έχει σκοπό από οποιοδήποτε δρόν υποκείμενο, είτε είναι άνθρωπος, είτε είναι ζώο, είτε είναι ένα ρομπότ στο μέλλον, γιατί όχι. Εδώ βλέπετε ένα παράδειγμα ενός εντελώς διαφορετικού τύπου κίνησης που είναι να φτιάξεις ένα ναυτικό κόμπο, η καντιλίτσα. Έτσι. Πάλι βήματα που ακολουθούμε, τα οποία μπορεί κάποιος να τα αναλύσει σε πολύ βασικές κινήσεις που κάνουμε με το σώμα μας, χρησιμοποιώντας συγκεκριμένα εργαλείο, εδώ είναι ένα σχοινί, μέχρι τελικά να καταφέρουμε να κάνουμε τον κόμπο που μας ενδιαφέρει. Δεν χρειάζεται να μπούμε σε λεπτομέρειες εδώ. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι το να ορίσουμε τι είναι κίνηση και ποιες είναι οι βασικές σημασιολογικές μονάδες που χρησιμοποιεί κάποιος στην ανάλυση της κίνησης, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό που μας επέτρεψε είναι να κάνουμε και κάποιους πολύ λίγους κανόνες, τους οποίους αν ακολουθήσουμε μπορούμε να περιγράψουμε ή να παράγουμε οποιαδήποτε κίνηση, όσο πολύπλοκη και να είναι, ακόμα και στο επίπεδο του γεγονότος, μαγειρεύω, φτιάχνω σαλάτα στο τζάνιο ή φτιάχνω άλλο φαγητό, που είναι ένα ολόκληρο γεγονός που αποτελείται από πάρα πολλές κινήσεις που κάνουμε. Όλες συνεργάζονται στο χώρο και στο χρόνο, μπορεί να γίνονται παράλληλα, μπορεί να γίνονται σε ακολουθία, αλλά όλες έχουν τον ίδιο τελικό σκοπό. Και συνήθως ο πιο βασικός κανόνας για να αποφασίσεις ποιες κινήσεις έχουν τον ίδιο τελικό σκοπό, όταν για παράδειγμα παρακολουθείς κάποιον να κάνει κάτι, άρα δεν ξέρεις ακριβώς το σκοπό του, τον μαντεύεις βλέποντας αυτά που κάνει, είναι να βλέπεις κατά πόσο οι κινήσεις που κάνει συνεχόμενα στον χρόνο μοιράζονται κάποια από τα βασικά του συστατικά, κάποιο εργαλείο ή κάποιο αντικείμενο το οποίο επηρεάζεται. Υπολογιστικά λοιπόν έχουμε καταφέρει να βρούμε ένα πολύ μικρό σετ κανόνων περιγραφής για να αναλύσει κάποιος την κίνηση δομικά. Και αυτού του τύπου η ανάλυση μας οδήγησε στο να προσπαθήσουμε να αναλύσουμε και τη γλώσσα, χρησιμοποιώντας ακριβώς το ίδιο πλαίσιο περιγραφής. Δηλαδή, αντί να χρησιμοποιήσουμε ως βασικές μονάδες ανάλυσης στη σύνταξη τα μέρη του λόγου και ρόλους συντακτικούς όπως υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο κτλ., θεωρήσαμε ότι μία προσέγγιση όπου προσπαθούμε να αναγνωρίσουμε ποιες λέξεις ή φράσεις ή ολόκληρες προτάσεις αναφέρονται, αντιστοιχούν σε κινήσεις που κάνουμε, σε αντικείμενα στον χώρο που μας περιβάλλει ή σε ιδιότητες αντικειμένων, ιδιότητες κινήσεων ή ακόμα και σε αφηρημένες έννοιες, μια τέτοια προσέγγιση στην ανάλυση της γλώσσας, ουσιαστικά θα μας επιτρέψει όταν αναλύουμε οποιαδήποτε σημασιολογική δομή συντακτικά, είτε αυτή είναι κίνηση, είτε είναι γλωσσική, είτε είναι οπτική, να ακολουθούμε ακριβώς τους ίδιους φορμαλισμούς. Και θα φέρει και την ανάλυση της γλώσσας πιο κοντά στο περιβάλλον το φυσικό της γλώσσας, που είναι σε συσχέτιση με τις αισθήσεις μας και με το σύστημα κίνησης. Το πολυμεσικό περιβάλλον, δηλαδή. Για παράδειγμα, θα μου πείτε τώρα, τα ουσιαστικά, μα τα ουσιαστικά δεν αναφέρονται πάντοτε σε αντικείμενα που υπάρχουν στον έξω κόσμο ή σε κάποιες αφηρημένες έννοιες. Όχι. Σε μεγάλο βαθμό ναι, όχι αποκλειστικά. Σκεφτείτε τη λέξη περπάτημα. Είναι ουσιαστικό. Αναφέρεται σε μία ενέργεια. Σκεφτείτε το ρήμα καθαρίζω. Τι μου δηλώνει μία κίνηση? Όχι. Μου δηλώνει το σκοπό που μπορεί να έχουν πολλές διαφορετικές κινήσεις. Ανάλογα με το τι καθαρίζεις, πού, πώς, πότε, κάνεις μία ή και πολλές περισσότερες ή μία σειρά κινήσεων που έχουν αυτό τον τελικό σκοπό. Και μάλιστα αυτός ο τελικός σκοπός δεν είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Είναι κάτι πολύ υποκειμενικό. Το να πεις ότι έχεις καθαρίσει, για παράδειγμα, το τραπέζι, είναι κάτι το οποίο μπορεί να συμφωνήσουμε ότι ισχύει ή όχι, κοιτάζοντας το ίδιο τραπέζι. Ίσως είναι αυτός ο λόγος για τον οποίο τα παιδιά συνήθως, ενώ τους λες να καθαρίσουν το δωμάτιό τους, λένε το καθάρισα, εσύ θεωρείς ότι είναι αχούρι, κάτι τέτοιο. Μάλλον έχουμε υποκειμενική ερμηνεία του τι σημαίνει να είναι κάτι καθαρό, να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Ρήματα λοιπόν και ουσιαστικά
είναι λίγο ξεκομμένα από τη σημασιολογία. Είναι σημασιολογικές μονάδες ανάλυσης της γλώσσας, οι οποίες όμως δεν βρίσκονται σε άμεση συσχέτιση με αυτά στα οποία αναφέρεται η γλώσσα κατά τη χρήση της. Εδώ είναι ένα παράδειγμα όπου προσπαθούμε να αναλύσουμε μία πρόταση, όπως το «ανακατεύω τη σούπα», ακολουθώντας τις δομές της γραμματικής της κίνησης. Δηλαδή, εδώ, μία ολόκληρη προτασούλα, πολύ απλή, «ανακάτεψε τη σούπα», μία προσταγή, ουσιαστικά αντιστοιχεί σε μία σειρά κινήσεων που έχουν κάποιο εργαλείο. Εδώ, γλωσσικά, δεν αναφερόμαστε ποιο είναι το εργαλείο, το αφήνουμε στον συνομιλητή μας να το αποφασίσει. Η γλώσσα βρίθει τέτοιων περιπτώσεων. Συνήθως, δηλαδή, πολλά πράγματα θεωρούνται κοινή γνώση ή δεν έχουν τόση σημασία ώστε να τα αναφέρουμε συγκεκριμένα. Και αυτό που καταλαβαίνουμε είναι απλά ποιο είναι το αντικείμενο το οποίο επηρεάζεται, η σούπα. Ανακατεύω τη σούπα. Να πω και κάτι άλλο που ξέχασα πριν. Στη γραμματική της κίνησης, έτσι όπως έχει οριστεί, μπορούμε να κάνουμε κάποιους συνειρμούς, κάποιους συμπερασμούς μάλλον, πάρα πολύ σίγουρος, πολύ εύκολα. Για παράδειγμα, όταν βλέπω κάποιον να πίνει νερό, μπορώ να βγάλω το συμπέρασμα, χωρίς να το έχω δει, ότι κάποια στιγμή πήγε και πήρε ένα ποτήρι με νερό. Σωστά. Άρα μπορώ να συμπεράνω κάποιες κινήσεις που προηγήθηκαν αυτού που βλέπω. Αντίστοιχα, λοιπόν, αναλύοντας οποιαδήποτε κίνηση εμπεριέχει ως εργαλείο ένα αντικείμενο και όχι κάποιο μέρος του σώματος, μας οδηγεί στο εύκολο και γρήγορο συμπέρασμα ότι υπάρχουν κάποιες πολύ συγκεκριμένες κινήσεις που έκανε αυτός που χρησιμοποιεί το εργαλείο με τα μέλη του σώματός του για να φτάσει τελικά να χρησιμοποιεί το εργαλείο. Άρα, μας δίνουν πάρα πολύ μεγάλη ισχύ όταν θέλουμε να φτιάξουμε ένα ρομπότ ή ένα έξυπνο σύστημα το οποίο να μπορεί να καταλαβαίνει όταν βλέπει κινήσεις ανθρώπινες ή άλλες και όταν πρέπει το ίδιο να παράγει κινήσεις για να εξυπηρετήσει κάποιο σκοπό. Έχει πλήρη κατανόηση της σειράς των κινήσεων που πρέπει να κάνει για να επιτεύξει τον σκοπό ή μπορεί να συμπεράνει τι έχει προηγηθεί μολονότι δεν το έχει αναγνωρίσει ή δεν το έχει δει. Πάμε λοιπόν πίσω στην αρχική ερώτηση. Εάν, εξελίσσοντας τη γραμματική τέχνη του Διονυσίου του Θράκα, αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τη γλώσσα λίγο διαφορετικά. Να σκεφτόμαστε δηλαδή τι είναι αυτό στο οποίο αναφέρονται οι λέξεις και να το συνδέουμε με πράγματα που είναι γύρω μας συγκεκριμένα, το ίδιο να κάνουμε ακόμα και για αφηρημένες έννοιες, είναι εφικτό, τότε μπαίνουμε σε μία διδασκαλία ή ανάλυση γενικότερα της γλώσσας με έναν τρόπο που τη συνδέει με όλη μας τη συμπεριφορά. Είναι λοιπόν σημαντικό να μαθαίνουμε πώς να αναλύουμε συντακτικές δομές στη γλώσσα, αλλά και ευρύτερα στην ανθρώπινη συμπεριφορά, γιατί έτσι ουσιαστικά ακονίζουμε αυτόν τον πολύ σημαντικό γνωσιακό μηχανισμό που φαίνεται ότι αναπτύχθηκε εξελιχτικά, από ό,τι λένε τουλάχιστον οι ανθρωπολόγοι, παράλληλα και στη γλώσσα και στο χώρο της κίνησης. Μαθαίνουμε να τον εξελίσσουμε και να τον χρησιμοποιούμε με μεγαλύτερη ευκολία. Και να κάνω εδώ μια παρένθεση. Οι ανθρωπολόγοι, μελετώντας την εξέλιξη του ανθρώπινου είδους, έχουν βρει στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι τη στιγμή κατά την οποία έχουμε δείγματα ότι ο άνθρωπος άρχισε να παράγει σύνθετο προφορικό λόγο, εμφανίζονται και τα πρώτα σημάδια ότι ξεκίνησε να κάνει πολύ σύνθετες κινήσεις, όπως για παράδειγμα να φτιάχνει εργαλεία. Άρα υπάρχει μια παράλληλη εξέλιξη της γλώσσας, της ομιλίας και της κίνησης. Άρα, μαθαίνοντας γραμματική και συντακτικό, κατά κάποιο τρόπο ακονίζουμε την κριτική μας σκέψη, το πώς προσλαμβάνουμε και αναλύουμε πολυμεσικά μηνύματα, τα οποία φτιάχνουν οι άλλοι, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, για παράδειγμα, ή αυτά που βρίσκουμε σερφάροντας στο διαδίκτυο, αλλά και μηνύματα τα οποία εμείς παράγουμε. Αυτό, σε μεγάλο βαθμό, ενδυναμώνει τις δημοκρατικές δομές της κοινωνίας μας. Θα κλείσω εδώ λέγοντας ότι χαίρομαι που σας παρουσιάζω σήμερα αυτή την έρευνα. Η έρευνα, τα πράγματα που σας λέω σήμερα για τη γραμματική της κίνησης, ένα νέο κοίταγμα στην ανάλυση της γλώσσας, αντίστοιχα, έχει χρώμα ελληνικό. Είναι έρευνα που κάνω με την ομάδα μου τα τελευταία περίπου 9 χρόνια στην Ελλάδα, καταφέρνοντας να λειτουργήσουμε μέσα σε ευρωπαϊκά έργα έρευνας και ανάπτυξης τεχνολογίας με ευρωπαϊκή χρηματοδότηση, με διεθνείς συνεργασίες, με άλλα πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα του εξωτερικού
Και μάλλον δεν είναι τυχαίο ότι αυτή η έρευνα βρήκε στέγη σε ένα μη κερδοσκοπικό ιδιωτικό ερευνητικό οργανισμό που ίδρυσα εγώ μαζί με τον Δημήτρη Μαυροϊδή και έχουμε στεγάσει την ομάδα μας. Το λογότυπο λοιπόν αυτού του οργανισμού δηλώνει ακριβώς αυτό, την αέναη εξέλιξη. Την αέναη εξέλιξη του ανθρώπου, των τρόπων έκφρασής του, την εξέλιξη της επιστήμης, της γραμματικής τέχνης, σε τέχνη της γραμματικής ανάλυσης όλης της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Και χαιρόμαστε ιδιαιτέρως που αυτή η εξέλιξη δεν αναγκάστηκε να γίνει κάπου αλλού, στο εξωτερικό, αλλά παρέμεινε εδώ, στο χώρο που κι εμείς μεγαλώσαμε και αναπτυχθήκαμε. Ευχαριστώ.